Έλα, γράφει το. Το zoom είναι από εδώ. Α, Νίκολα, από εδώ εκεί ρε τέτοιο ρε τι τραβάμε να το βγάλουμε. Έλα από εδώ εκεί στα τυφόρα, αφού είσαι το σταυρός. Μουστάκα, σίγουρα το αποθήκευσε το άλλο το βίντεο. Ολονέλες. Σαν τον Παπανδρέος. Άκουσε το σώμα του, το πιάναμε τα δόντια ρε. Νίκολα, από εδώ είσαι μικρός, είναι από εδώ. Α, το χάσει. Σιγά, θα του χαλάσει το κρέας. Πω, τι πατμανίδι σήμερα, παιδί μου. Σιγά τα όπλα. Περίμενε. Πάλι λίγο προς εκεί. Συνάδες τους χέρες, Λίγο πάνω. Ωραία, Κυριάκο Μπουλντόζα. Ωραία, Νίκο. Εμένα λες για ρόξαλα, εσένα σαν το Βέγκο κύριο με τη γερμανική ξαράρχοντη που έφτιανε τη φαλάκρα του και έφερε σήματα μόρσης. Να δούμε πώς το βγάλουμε φίλε τώρα. Ω, το βγάλετε. Τράβα. Τι έκανες, άκουσες το σκηνή, Νίκο? Κόπηκε. Τώρα με το ένα. Άστο, θα έρθει τώρα ο Θοδωρής. Κάτω τώρα πλάκα κάνουμε ρε παιδιά, δυο άτομα, πότε το βγάλουμε εκεί πάνω. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε, εγώ αυτά τα έχω φάει χρόνια αγόρι στη μάπ. Τράβα. Τι να τραβάω. Πού να λες εδώ, κάτω να τραβήξω εγώ από εδώ. Κάτσε, περίμενε μαζί, περίμενε. Αυτά αγόρι μου τα έχω εγώ βγάλει, τα έχω φάει στη μάπα πόσα χρόνια που βλακίες και από μετά του συμπίνα λένε και βλακίες φούλοι είναι όλοι. Τράβα το, δυο άτομα τραβά στο γουρούν εδώ πέρα πάνω. Και όλο μια τράβα, μια περίμενη. Πάμε. Έχετε ανομαλία, γιατί δεν παίρνει ένα στο άλλο και ο άλλος στο άλλο το σκηνή. Α, καλά, ναι. Επειδή στα βρωτά το έχετε. Άιτε εδώ λίγο στα πνή στην αούτο να πάμε. Τώρα πάμε. Έψησα τον έναν το δικό σου σκύλο και τον έβαλα μέσα. Πάνω. Που τα βάζει τώρα το χάρι. Σιγά Νίκολα, σε αναγκάσει. Κάτω ακούγον τη ψηλιά κάτω το χάρι. Ρε εσύ, έλα, δεν πειράζει. Καλά είναι. Νίκο, κοίταξε με λίγο. Σταμάτα λίγο. Κυριάκο, σταματήστε. Έτσι, κοίταξε με λίγο. Δεν φάνε τα όλα σκυλιά τα πιάσανε όλα. Λουξα, εκεί πέρα μέσα. Κάτι φόρα μετά. Εκεί πέρα μέσα. Εκεί πέρα. Άιτε. Κουράγιο, άλλα 1700 μέτρα. Κυριάκο, του καυστήρα μετά. Πρέπει να πω βρε. Πήγε χάρη. 200 κιλά, 300 κιλά. Χάρη πήγε. Ο Φόκερ. Μικρό είναι, αφήσεις τώρα, θα έρθει ο Θοδωρής τώρα. Έλα με πέρα. Κάτω ακούγον τη ψηλιά ρε. Από εκεί. Τα εγώ από εκεί δεν τα ακούγον τη ψηλιά από την κύριε. Σκοτώθηκα το πρωί εγώ κύριε μαλάκα. Ξέρεις πως έφυγα από πάνω. Ρε έπεσα από πάνω και κατέληξα εδώ κάτω. Βαρελάκια πώς το χτύπησα το κεφάλι μου, σκοτωθώ. Περία τα παντελόνια μαλάκα. Νικό, για λίγο το ρόξ που λαμπάδας. Έφυγα τα γάς πριν έπεσε. Για λίγο Νικό, φύγει λίγο Κυριάκο, φύγει λίγο να του σωμάρω. Να δω λίγο τη φάλακρα πιο καλά. Α, νόμιζα τη γάμπα μου ήθελε. Εδώ πάμε. Σήμερα πόσο μήνος είναι? Σήμερα είναι 27 Νοεμβρίου 2011. Τα χωρίνια πάντα ρέμα δεν έρχονται. Το πάλι και λέει, έμαμε στο βιασέ. Έλα ρέμα, να πάμε.
ακούει, Ηλία, ακούει.